Περπάτα πάνω θέμα το γονιό σου. Μου έχει πρίξει το σκότι σε αυτό το ταξίδι. Δεν μπορώ, αφεντικό. Με πονούν τα ποδάρια. Και σαν σε πονούν, σκοτίστηκα. Εγώ πλέρωσα στον κύριο σου για να σε πάρω μαζί μου. Τι θες τώρα, να σε φορτωθώ και στην πλάτη? Να χάρη τα πεθαμένα, αφεντικό. Κάμε λίγο κράτη. Μου έρχεται αναγούλα από την κούραση. Κοίτα μου, ρε, που έμπλεξα. Να ξοδιάζω τους παράδες μου για αυτά τα μπαστάρδικα. Και από πάνω να θέλω με κοροϊδεύουν. Τι νομίζεις, ρε, ότι μπορείς να κοροϊδέψεις εμένα, ρε? Τον Τσιριτόκοστα, το πρώτο αρχιζητιάνο που έβγαλαν τα κράκορα, ε? Σε ρωτάω, νομίζεις ότι μπορείς να με κοροϊδέψεις? Μα δεν θέλω να σε κοροϊδέψω, αφεντικό. Σκάσε, ρε! Οι κοροϊδίες είναι για τον κοτόκοσμο. Εμένα δεν μπορεί να με καταφέρεις με τις γαλλικές σου. Δεν μπορώ, αλλά αφεντικό. Ζαλίζομαι, δεν μπορώ. Πού είσαι, ρε Θεέ, να δεις την αδικία που μου γίνεται. Επλέρωσα 10 χρυσά για να νοικιάσω αυτό το σακάτικο. Εγύρισα ζητιανεύοντας όλη τη Θεσσαλία και μια κραυγή πόνο δεν μου βγάλει το μούλικο. Να λυγίσει κανένα μπαράλι να βγάλουν και καμιά δεκάρα παραπάνω. Και λίγο ψυχά τώρα εδώ στην ερημιά. Ρε εσύ, γιατί λίγο θυμάσαι εδώ? Τόσο καιρό που ζητιανεύαμε, γιατί δεν το έκανες αυτό, ρε? Γιατί δεν βαρυκομούσεις, ρε, στη Λάρισα, στο Βόλο, να βγάλω και κανένα χρυσό? 10 χρυσά σε νοικιάσα, ρε. Από πού θα τα βγάλω εγώ αυτά? Άσε με να ξαποστάσω, αφεντικό. Και θα σου κάνω ένα κλάμα στα μπελάκια που θα ματώσει καρδιά των ανθρώπων και θα γεμίσει του κόσμου τα χρυσά τη ζητιανιά. Από το στόμα σου και στο πουγγί μου, ρε σακάτικο, κοίτα να ξαποστάσεις. Γιατί δεν θέλω να μας βρει νύχτα φτάνοντας στα μπελάκια. Εκεί πέρα ο τόπος είναι πλούσιος και θέλω να κάνω τη ζητιανιά μου με τη ρέγουλα. Και μην ξεχνάς ότι σε 2 μέρες πρέπει να βρισκόμαστε πίσω στα κράκουρα. Τη συμφωνία που έκανα με τον πατέρα σου τελειώνει. Μια φορά και έναν καιρό, όταν ήθελε ο Θεός να απλάσει τον κόσμο, πήρε ένα μεγάλο κόσκινο και το κρέμασε σαν σύννεφο στην άβυσσο. Έπειτα, παίρνοντας χώμα με το χέρι του, το έριχνε στο κόσκινο, κουνώντας το πάνω κάτω. Το χώμα, φυσικά το καλό και το γόνιμο, έπεσε κάτω και γέμισε την άβυσσο και έξαφνα φάνηκε η γη, πολύκαρποι και πανόρια. Έμειναν τέλος στο κόσκινο οι πέτρες και τα χάλαρα. Οργισμένος τότε ο δημιουργός που δεν σκέφτηκε από πριν να τα μοιράσει και αυτά δίκαια, κλώτσισε το κόσκινο και χύθηκαν τα πομινάρια όλα μαζί σε έναν τόπο. Και πώς τα λένε αυτό το τόπο? Κράκουρα, που θα πει καταραμένος. Ύστερης, οι διάβολοι θέλησαν να μοιράσουν τη γη σε κράτη. Αλλά κανένας δεν δεχόταν να πάρει το κράτος του Κράκουρα και έτσι τ' άφησαν αμοίραστο. Και κηρύχτηκαν εξουσιαστές και προστάτες του όλοι. Και αυτοί που ζουν στα Κράκουρα τι κάνουν? Αυτοί που ζουν στα Κράκουρα είμαστε εμείς, παιδιά μου. Και αφού λοιπόν έχουμε προστάτες πλούσιους και ευτυχισμένους, δεν θα πεινάσουμε ποτέ. Φτάνει να ξέρουμε σωστά την τέχνη της ζητιανιάς. Τα λόγια που σπαράζουν την καρδιά του Κοσμάκη είναι απλά και λιγοστά. Εγώ θα κοινώ και εξωπίσω μου ακολουθάτε εσείς. Άιντε, μπράβο. Παρακαλώ τον κύρι σου, δώσ' μου λιγάκι λάδι να ρίξω στο κουρκούτι. Θεός χωρές τον κύρι σου, δώσ' μου ένα κρεμμύδι να βάλω στο κουρκούτι. Για τα μωρέ γέροντα, δασκάλεψε τα παναθέματα γονιό τους.
Τούτος ο κουτόκοσμος θέλει ξύπνιους για να το τριγήσουν. Και αλύσει αυτούς που θα μείνουν βλάκες. Ούτε το σπίτι, ούτε ο τόπος θα τους χωρεί. Εκείνο το μούλικο που ήσαινα μαζί μου δεν ήταν σωστά δασκαλεμένο και είχα χασούρα. Αλίμονο σε αυτόν που δεν κατέχει σωστά την τέχνη της Δικιανάς. Θα τον φάει τούτος ο παλιότοπος. Και τα νιάτα του θα μαραζώσουν από τη μιζέρια. Δασκάλεψε τα σωστά, γέροντα! Έχω σκοπό να τραβήξω κατά το βορρά και θα χρειαστώ αετονίχικα ζητιανάκια. Παίξτε το ρε! Παίξτε! Μωρέ, χαϊδεμένη. Όνος γένας είναι, λενιό μου, βόηστα με. Έλα, μάγκαψε, στο δρόμο θα γεννήσεις. Έλα, βάλε δύναμη και απαντήσου να πάμε στο σπίτι. Καλιο. Και βγάλ' το εκεί το κουτσούβελο. Καλιο να γεννήσω εδώ στο δρόμο. Όσες γένες έκανα στο σπίτι μου βγήκαν μαύρες. Μα, μωρέ, λολάθηκες, ο δρόμος θα αλλάξει τη γένα σου. Έλα, κρατήσου να πάμε στο σπίτι. Αυτή τη φορά θέλω να κάνω γερά, παιδιά. Ευαρέθηκα πια να βγάζω σαν κάτι. Ευαρέθηκα. Ω, Θεέ μου, βόηθα με, λενιό. Καπελά! Εδώ είμαι! Κέρνα τους όλους από μια ρακή. Τους συγκέρασα! Ξανακέρνα τους. Αμέσως. Αμέσως! Λοιπόν, πήρατε την απόφαση να ξεστομίσετε καμιά κουβέντα ή θα περιμένω κι άλλο. Έχω ένα αγόρι. Σακατεμένο από τη φύση ή στη γέννα. Από τη φύση. Τι σακάτεμα έχει. Είναι στραβοχεριασμένο και το δεξί του ποδάρι κοιτάει ανάποδα. Στο πρόσωπο έχει κανένα κουσούρι. Όχι, δεν έχει. Τότε σπέφτει η τιμή. Να το ξέρει τούλη σας. Το σημαδεμένο πρόσωπο ραγίζει πιο εύκολα τις καρδιές στον κουτόκοσμο. Και έτσι έχεις ελπίδα να σου φέρει κέρδος. Είναι δασκαλαμένο να παραμορφώνει ως 4 ώρες συνέχεια το πρόσωπό του. Όπως και να έχει, όταν το κουσούρι δεν είναι από τη φύση, πέφτει η τιμή. Και πόσο πέφτει η τιμή? Στα 5 χρυσά. Τότε δεν συμφωνάμε. Μα θες καλά να είμαστε. Δεν μαλώνουμε. Κανένας άλλος? Έχω μια κόρη. Πώς είναι? Αν της να απαντήσεις βράδυ, σου κόβεται ανάσα. Τόσο άπλερα είναι παραμορφωμένη. Απ' τη φύση της? Απ' τη φύση της. Τότε σ' 8 χρυσά καλά είναι. Τον παρά μπροστά. Μπροστά και ολόχρυσα. Δώσ' το χέρι. Αν τα 5 χρυσά τα κάνεις 6, συμφωνάμε. Δεν συμφέρει. Στο τελευταίο μου ταξίδι έχασα. Αν μην ξαναχάσω πάλι. Αμαρτία από τα Θεό είναι. Κάντα 5,5 τα χρυσά. Το αίμα μου, μωρέ, σου δίνω. Δεν συμφέρει, ξέχνα το, Μίτσο. Παίξε το ρε. Θέλω να χορέψω. Τούτο το ταξίδι μου θα είναι το τελευταίο της Δικιανιάς. Ο Γιάννη, η γυναίκα του Γατσούλη χαϊδεμένη γεννά. Κύριε Ολομόναχη. Ας στείλουμε καμπός στις γυναίκες μας εκεί. Τρέχω να φωνάξω τη μαμή. Γιατί δεν παίζετε, ρε. Ώρες είναι τώρα, ξεκινάμε και τις γυναίκες. Όσο για το Γατσούλη, τούτος θα φουσκώσει το πουγκί του από τη γέννα. Παίξτε το, ρε. Παίξτε. Oh!
Μπράβο, γυναίκα. Ήρθες. Ήρθες, άντρα μου. Ήρθα. Και στο δρόμο έμαθα τα όμορφα μαντάτα. Είναι γερά. Θα γίνουν πιο δυνατά από σένα, γατσούλη. Ποιος τη χάρη μας, χαϊδεμένη. Βγήκες άξιος τούτη τη φορά. Εγώ όμως και άξια γυναίκα. Έλειπες. Μα τα κατάφερα μια χαρά μοναχή μου. Να έρθει τέτοια χαρά στο σπιτικό μας κι εγώ να βρίσκουμε μακριά. Κι όμως μέτραγα συνέχεια τις μέρες. Πώς έπεσα έξω. Τι τα σκέφτεσαι τώρα αυτά. Εδώ μέσα κοιμούνται ήσυχα, ήσυχα δυο αγγελούδια. Δυο αγγελούδια. Χωρίς ψεγάδι στο σώμα τους. Και τι φορά παραίσουν γόνιμη γυναίκα. Σταμάτα, χαζοπατέρα. Δεν πρέπονται τέτοια τερτύπια σε λεχόνα γυναίκα. Όταν μια γυναίκα χαϊδεμένη είναι λεβεντοφύτρα, τις αξίζουν μεγαλύτερες χαρές. Μόλις αραντέψα το κάψουμε οι δυο μας. Όποιος ξέρει να κερνά τέτοια ευτυχία του πρέπει τρανή πληρωμή. Μου έρχεται να κλάψω από τη χαρά μου. Θα τα πάρω στην αγκαλιά μου να βγω σεριάνη στους δρόμους. Όχι. Μπα και τρελάθηκες, άντρα μου. Αυτά κοιμούνται τώρα. Πώς θα τα ξυπνήσεις. Μα θέλω να τα δείξω στον κόσμο. Θα τα δει και ο κόσμος. Και εσύ θα τα χορτάσεις μεγαλώνοντάς τα. Χορταίνονται ποτέ τα παιδιά και η χαρά τους, μωρέ γυναίκα. Σου, μη φωνάζεις, θα τα ξυπνήσεις. Και έχουν ανάγκη από πολύ ύπνο που να μεγαλώσουν. Τα αγόρι θα το ονομάσουμε Μουτζούρι. Και την κόρη. Το όνομα της κόρης θα το δώσω εγώ. Όπως κρίνεις. Εσύ να το δώσεις το όνομα. Όμως ποιο θα είναι. Θα το σκεφτώ. Υπάρχουν πολλά όμορφα ονόματα που ταιριάζουν σε κορίτσια. Κάνε όπως θες. Μόνο που το σπίτι μου έρχεται μικρό για να κλείσει τη χαρά μου. Θα βγω έξω. Όχι. Αφού αγαπάς τόσο πολύ τα μωρά, θα σου τα εμπιστευτώ. Εγώ θα κατέβω στο ρέμα να κάνω πλήση. Μπορώ να σου χαλάσω χατήρι. Να προσέχεις, μη μου τα ξυπνήσεις. Τράβασε τη δουλειά σου και μη σε νοιάζει. Καταραμένη κι εσύ. Η γυναίκα μου χαίρεται γιατί τα πουλάκια της βγήκαν σιδερένια. Όμως ποιο κέρδος έχω εγώ. Αύριο μεγαλώνουν και καθώς μου βγήκαν σιδερένια φεύγουν από το σπιτικό και μήτε που θα τα είδω ύστερα. Θα μου πεις έτσι είναι ο άνθρωπος. Όμως τώρα άλλαξαν οι εποχές. Τα σακατεμένα παιδιά φέρνουν κέρδος. Γίνεσαι πλούσιος αν έχεις πολλά από δάφτα. Το χρήμα σήμερα είναι η δύναμη. Η χαρά όλα. Σαν δεν το έχεις πάσει κατά διαόλου. Και ο Γατζουλής δεν μπορεί να πάει κατά διαόλου. Δεν μπορεί! Πρέπει να γίνω πλούσιος! Μικρά και κατεβαίνεις για πλήση. Τα φροντίζει και τα δαντεύει ο Γατσούλης.
Χαζό μπαμπάς βλέπεις. 9 εκατεμένα του βγάλα. Αυτά είναι κατάγερα, ποιος τη χάρη του. Και τι όμορφα που είναι, μωρή χαϊδεμένη. Μόνο όμορφα και σου έχουν μια εξυπνάδα. Αχ, βαριόμοιρη, σε λυπήθηκε ο Θεός και σου δω και χαρά με το τσουβάλι μια φορά. Του έχω κι εγώ όμως τα μένες λαμπάδες. Αφού μου δω και τέτοια χαρά, ταξίζει ο Άγιος στο τάμα του. Γεια σου, Λενιό μου. Στο καλό να πας. Πιες μια ρε και σηκώ να χορέψεις. Δεν έχω τις χαρές σου, ρε. Γιατί? Γιατί εμπήκες στη μέση και ο Τζιριτόκος σας δεν νοικιάσε το δικό σου παιδί. Μην του λες αυτό. Όλοι τα παιδιά μας για νοικιασμά τα έχουμε. Σήμερα ξεχώρισε το δικό μου, αύριο μπορεί να πάρει το δικό σου. Και γιατί ωραία να ξεχωρίσει το δικό σου παιδί. Σαν πως το δικό μου είναι παρακατιανό. Δεν μιλάς ίσια τώρα. Αϊπάγαινε ρε που δεν μιλώ στα ίσια. Εφορτώθηκε στα χρυσά και μας πουνιέσαι. Χορεύεις και θέλεις να μας κεράσεις κιόλας. Δεν θέλω ρε το κερασμά σου. Κατάλαβε το. Δεν θέλω ρε το κερασμά σου. Απαράταμε. Ο Τζιριτόκος τας μαθές σε έστειλε μαντάτο. Πως με το δικό μου το παιδί το πουγγί του εγέμισε. Γρικάστο λοιπόν γιατί με ξεχώρισε. Αν πεις ακόμα ένα λόγο θα σου σπάσω τα παΐδια. Τα δικά μου τα παΐδια δεν βρέθηκε άνθρωπος να τα σπάσει. Και πρόσεχε πως μιλάς. Ωραία, τι πάτε να κάνετε. Χάσατε τα λογικά σας. Καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω! Τσιμωραθήκατε ντύπ για ντύπ! Κάποια μέρα θα σε λιώσω στα χέρια μου! Εύγα μίτσο! Κάτσε με ρε! Κάτσε στη θέση! Άμα εσείς πάτε φυρί-φυρί να μου χαλάσετε το μαγαζί! Τι να του πω τώρα! Μην πεις τίποτα! Μόνο χόρεψε όσου έχεις να χαλάσεις χρυσά! Τα σχαρίκια μου γατσούλη! Η γυναίκα σου λέει για είναι σε δίδυμα! Και ολόγερα! Να σε καλά. Φέρε ρακί. Θέλεις να του βρέξεις, ε? Φέρε το ρακί και άσε τις κουβέντες. Αμέσως. Αμέσως. Και τώρα θέλω χορό. Παίξτε τώρα! Ναι, μαγατσούλη. Μον μην ξεχνάς πως το κέρδος δεν είναι στην καλή γένα. Καλοφτιαγμένα κουτσούβελα δεν έχουν κέρδος. Όλα διορθώνονται, κάπελα. Όλα διορθώνονται. Τα σε κάτεψε τα γελούδια μου. Αυτός ήταν ο φόβος που φόλιαζε χρόνια μέσα μου. Αυτός ήταν ο σφάχτης που δεν μ' άφηνε τις νύχτες να κλείσω μάτι. Εννιά γένες. Εννιά πόνοι κιόλας ακατεμένα. Για να νομίζεις πως έχεις την κατάραπτο Θεό. Το σπλάχνο σου να βγαίνει μισό και να καταργέσαι την ίδια σου την ψυχή. Τόσα κάτεψε, Θεέ μου. Κάτεψε ο κατ'
Θεός! Μεράκι, τόλις, κατσούλι! Γιατί μωρέ να μην το έχω! Μικρός λίγος είμαι! Για του Θεού, ποιος είπε τέτοιο πράγμα! Τότε τι είναι αυτά που μουρμουράς! Τι κάνουμε, αδελφέ! Έσκασες πολλές κούπες είσαμε τώρα. Και έχουν παράδες. Είσαι να δουλειάσαι, είναι της λουκαριάς κι εγώ να γλιτάω. Είναι μια λουμένη κουβέντα. Ήρθε και χαϊδημένης. Να χαρεί μαζί στο γλέντι, γατσούλη. Έλα, γυναίκα. Τα φαρμάκια δεν τα μετράνε με τον πόνο. Με το γλέντι τα μετράνε. Τα φαρμάκια, γατσούλη, είναι χώρετα πια στην ψυχή μου. Τα μυρολόγια δεν έχουν θέση στο γλέντι. Χόρεψε, μωρέ! Χορεύω. Γιατί ραμέ. Δεν χορεύω καλά. Καπελά, πιάσε κι άλλο ρακί. Εδώ χαρά και στο σπιτικό μας τάφος, γατσούλη. Χόρεψε, γυναίκα. Δεν σε περίμενα να έρθεις. Καταραμένε! Τι έπαθες, μωρή, λολάθηκες? Εγώ λολάθηκα? Μια χαρά είμαι. Χθες γέρισα και σήμερα μεγάλωσαν τα παιδιά. Θα δεις πως τρέχουν. Είσαι καλά? Τώρα πρέπει να φύγω. Σε λίγο μπορεί να βρέξει, πρέπει να τα φτάσω. Για και κοίτα το πως τρέχουν. Μυστήρια πράγματα, γατσούλη. Η γυναίκα σφαίνεται σάλεψη πάνω στη γέννα. Τράβα στο σπίτι, χαϊδεμένη. Όχι! Πρέπει να τα φτάσω. Πρέπει να τα φτάσω. Καταραμένε! Καταραμένε! Εσάλεψε το λογικό της, γατσούλη. Πιάσε κι άλλο ρακί! Και εσείς παίξτε! Από εκείνη την ημέρα δεν ξαναφάνηκε ποτέ στα Κράκουρα η χαϊδεμένη. Τα χρόνια πέρασαν, τα δυο της αγγελούδια μεγάλωσαν και ο Γατσούλης νίκιασε το γιο του το Μουντζούρι στον Τσιριτόκοστα. Thank you.
Οι Τούρκοι έφυγαν από τη Θεσσαλία και όλοι συζητούσαν για τα προνόμια όπου έδωσε στους τσιφλικάδες η προσάρτηση. Ο Τσιριτόκωστας, μεγαλωμένος τώρα πια, σταμάτησε το Ζητιανιλίκι στο εξωτερικό και μαζί με το Μουντζούρι έκανε γύρα στα χωριά της Θεσσαλίας και τριγούσε τον κουτόκοσμο. Η τύχη έμελε να τους φέρει στο Νυχτερέν, σε ένα χωριό που η μοίρα τους είχε κρατημένα τόσα πολλά. Το μάθατε, ρε Τερέα. Οι βουλευτάδες μας λέει δεν μας βοηθήσουν να γλιτώσουμε από τον αγά. Όχι όλοι οι βουλευτάδες. Μόνο ο κουφός θα κινήσει γη και ουρανό για το συμφέρον μας. Προσάρτηση σου λέει στην Ελλάδα και τίποτα δεν αλλάζει. Ο ντεμία αγάς θα μας χαρά. Είναι τούτο. Τι νος κραίνεται, ωραία! Πουρνό! Το μαύρο μας το χάλι, πρόεδρε. Μη σαστίζετε, ωραία! Όλα θα γίνουν. Ο παπάς ευθύς θα μας αναγνώσει γραφή του δικαιώρου μας από τη Λάρισα. Και έχετε κατά νου ότι δεν μας πρέπει να σκύβουμε το κεφάλι στον ντεμή αγά. Και το κραίνεις εσύ αυτό, πρόεδρε, που πρώτος από όλους σκύβεις το κεφάλι στον ντεμή αγά. Ο ντεμή αγάς, ωραία, έχει δικαίωμα επάνω μας με βούλες και υπογραφές. Και τα δικαιώματα αυτά τα κατέχει από τη συμφωνία της προσάρτησης με την Ελλάδα. Και ας αφήκουμε που εκεί κάτω στη Λάρισα ούτε μας ακούνε ούτε μας μετράνε. Και μας θέλουμε το δίκιο τους. Γιατί να μην ξεγελιόμαστε, κανένας από εμάς δεν είναι άξιος να μοιράσει δυο γαϊδουριών άχυρα. Κάνε καφέ, μαγουλά. Τι κάμνετε, μωρέ διαβόλου σπέρματα. Τον άλλο μήνα θέλω πληρωμή καραγκούνιδες. Και για τους αψίδες από εσάς έχω ράματα για τη γούνα τους. Έχετε να πείτε τίποτα, μπρε. Μήτε την κουβέντα τους παίρνεις εύκολα. Μήτε το χαράτσι τους. Αν δεν πρέπει να φεύγουμε, δεν μπορώ να τους αντικρίζω. Μου γυρίζουνε τα άντερα ανάποδα. Στη γη, σκερχανατζίδες. Σιγά τα αίματα, ρε Ζωντόβολο, σιγά. Αχ, ρε τύχη που με έστειλες να στέρνουμε ανάμεσα σε αυτούς εδώ τους καραγκούνιδες, που δεν έχουν άλλο θέο από τον Τεμίαγα. Σταμάτα, μωρή, και εσύ! Μας έχεις κουβάνει με το γράτσα γρούτσα πρωί-πρωί. Πες τα αυτιά μου, ήρθες να πλύνεις τα παχύρια σου. Κάνωσε και του λόγου σου. Και πού θέλω να τα πλένω. Δεν ξέρω.
στο διάολο και το πόστο που μου έδωσα για τα καλά του σε αυτόν τον παλιότοπο. Μωρέ, καλά λένε στο χωριό πως είσαι σκιαγμένος. Σκιαγμένοι και νυχτωμένοι είστε όλοι σας εδώ. Τη μάνα και τον πατέρα σου. Καλέ κύρα, κάνε ένα καλό για την ψυχή των αποθαμένων σου. Λυπήσου μας τους ακάτηδες. Άιντε, Χριστιανέ μου, ξεφορτώσουμε. Είδες και εσύ να χορτάεις αυτό το ψωρότοπο. Το βλέπεις κοιτά τον τελώνει. Σύρε εκεί. Αυτός είναι σπουδαίος και τρανός. Ήρθε σε μένα να με κολλάσεις και στρωμένη γυναίκα. Ο Θεός να σε έχει καλά, κύρα. Ο Θεός να σε έχει καλά. Θεός, χωρίς τον κύριο σου και τα πεθαμένα σου. Άλλη παλιά ανθρωπιά και τούτη. Θεός, χωρίς τον κύριο σου, αφέντη και τα αποθαμένα σου. Σε κουμπίσου ρε μου, σου σπάσω το κεφάλι. Πονάω, πονάω, μάνα μου. Κι όλη πετέρα τα λόγια σου μου τζούρι και το ρίξαμε. Αφέντη, κάλε ένα καλό να γιάσει η ψυχούλα σου. Φύγε ρε από εδώ. Έλεος, αφεντικό, έλεος. Μωρέ, εσύ βρωμιάριδα θα σταματήσει αν δεν τη φας. Αχ, μάνα μου! Καλημέρα, Κρυστάλλο. Καλημέρα, Τόμο. Καλημέρα, Χωριανή. Καλημέρα, παπά. Καλημέρα, παπά. Πένιο Τόμο! Βοηθάτε! Χριστιανή! Περίεργο πράγμα. Φαίνεται ότι ο Ζητιάνος είναι δυνατός. Αλλά είναι φοβιτσιάρης. Και δύναμη χωρίς καρδιά τι να την κάνει. Χριστιανή! Πένιο Τόμο! Θα σου σκοτώσω, ρε Ζωγδίτη! Τώρα σκέφτομαι πως ο Ζητιάνος έχει δύναμη. Αλλά δεν θέλει να βαρέσει. Γιατί να κολλάσω την ψυχή μου, σου λέει. Βοήθεια, Χριστιανή! Βοήθεια! Βοήθεια! Και να μπορούσε λίγα τον ξελοφόρτο να τον τελώνει. Σας το λέω, δεν θέλει να κολλάσει την ψυχή του ο Ζητιάνος. Είναι αυτά που λες, ρε παπά. Σα χάσω με το σώμα να πάει στο διάλογο ψυχή. Φτύσε, φτύσε κάτω. Ακούσε εκεί, η ψυχή σώζει τον άνθρωπο. Σώστε με! Παλιότο! Για όνομα του Θεού τελώνει. Χριστιανός είναι κι αυτός. Μάνα μου, τι ξύλια είναι αυτή. Κακό καλάβο. Θεέ μου, χτύπησε παπά. Τρελάθηκα κι εγώ σε αυτόν τον παλιό. Α, Χριστιανή, σώστε με, πεθαίνω, Χριστιανή, πεθαίνω. Βοηθάτε με, Χριστιανή. Τον ευλογημένο, πήγε να μου βγάλει το μάτι. Είσαι καλά, παπά. Σάλεψε το λογικό του δαιμονισμένο, σαν τρελός έκανε. Ο διάλος με σακάτεψε, τσάκισε τα κόκκαλά μου. Δεν μπορώ να κάνω βήμα, ο έρμος. Βοηθάτε με, Χριστιανοί. Σώστε με, Χριστιανοί, σώστε με. Για το Θεός, ρε Μπουλιάρ, αυτός ο παλαβός του της έβριξε και εσύ καθόσαν και τις έτρωγες. Κι είσαι και δυο μέτρα άντρας. Πεθαίνω, ο έρμος, πεθαίνω. Παπά μου, να λάμψει η αγιοσύνη σου. Σύρε και φέρε τα ιερά να κοινωνήσου. Πλακώνει ο θάνατος. Βλέπω το χάρο να έρχεται να πάρει την ψυχή μου. Ω, παπά μου. Σώπασε, τέκνον μου, σώπασε. Τι είναι τούτα που λέγεις. Εσύ θα ζήσεις πιο τώρα από μας. Εγώ πεθαίνω, πατέρα. Με σκότωσε. Με σκότωσε. Μα δεν φταίει αυτός. Εγώ φταίω, Θεέ μου. Μην το κρίνεις τον αφέντη. Αφέντης είναι και
αφεντικά πορεύεται. Σήμερα σκότωσε ένα ψοφίμι, ένα σκουλίκι της γης. Εγώ φταίω που πήγα κοντά του έρμος. Χριστιανοί, χριστιανοί, σώστε με, σώστε με. Σώπασε βαριόμερη και θα σε πάρουμε από εδώ. Και που θα με πάτε, δεν με αφήνετε εδώ να ξεψυχήσω. Καθώς κατάντησα, θέλω στρώμα, θέλω φωτιά. Τα κόκαλά μου. Μωρέ, και στρώμα και φωτιά και ό,τι χρειαστεί θα βρεθούν όλα. Έχω την επιστολή του δικηγόρου να σας διαβάσω, μα πρώτα ας τακτοποιήσουμε αυτόν τον δύστυχο. Αχ, μαρά μου, πεθαίνω. Το κουτσούβελο έχει το χάλι του πάει. Φτώχεια, φέντη μου, φτώχεια. Πόνος και θάνατος πάντα σημά ήταν. Ωραία, εγώ τούτο το βρωμοτελόνι, αν μπορούσα, θα τον έπνιγα σε μια κουταλιά νερό. Ας μη στέκομαι άλλο εγώ. Γκαστρωμένη γυναίκα είμαι. Άντε, άντε, σπίτι, σπίτι. Μπορεί το σκότωσε στο ξύλο το χριστιανό. Αχ, η μοίρα των φτωχών είναι. Όπου και να πάνε μαζεύουν κλωτσές σαν τα κοπρόσκυλα. Πού θέλει να τους πάμε τούτους. Κάπου θα βρεθεί μέρος Τζάνουμ. Κάπου θα βρεθεί μέρος Τζάνουμ, αλλά κανείς δεν μιλά. Α, νοικοκυρέ, οι άνθρωποι είναι σκέφτονται. Εγώ τους σκέφτηκα κιόλας και του βρήκα. Έλα, πάνε. Θα σας μπάσω στον αχυρόνα, βέβαια. Δεν θα είναι παλάτι, αλλά θα σας κρατήσει στά. Όσο για φαΐ και για πιωτή, πιστεύω όλοι να φέρτε κάτι τίσσα από τους πίτσες για αυτούς τους δυστυχισμένους. Έλα, δώσ' τη μακούρα. Άντε, ακούμπα, πάνω μου και πάνω. Να είστε καλά, χριστιανοί, να είστε καλά. Αν δεν ήσασταν κι εσείς, τι θα πηγαίναμε. Αχ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Απάνω που ήθελα να σας διαβάσω τη γραφή, έγινε και το κακό. Ας είναι. Να πούμε δύο κουβέντες και ύστερα να πάμε να δώσουμε ένα χέρι βοήθεια σε αυτόν τον ζητιάνο. Άντε, διάβασε μας, τι λέει η γραφή. Είναι δύσκολα τα πράγματα, παράδερε, πολύ δύσκολα. Δύσκολα, ξεδύσκολα, διάβασε, να ακούσουμε. Ακούστε λοιπόν πώς έχουν τα πράγματα. Ο Ντεμίαγας, με τη συμφωνία που υπέγραψε η Ελλάδα με την Τουρκία, έχει πέρια δικαιώματα στο χωριό μας. Εμείς τώρα, αν διώξουμε τους επιστάτες του και αρνηθούμε να πληρώσουμε το χαράτσι, νομικά είμαστε καταδικασμένοι. Άντε, πάμε στον καφέ, είναι καλύτερα να τα πούμε με την ησυχία μας.